νέας γρίπης, να μας πείτε πόσο πρέπει να ανησυχούμε? Κοίταξε, είναι ένα παγκόσμιο πρόβλημα. Η διεθνή επιστημονική κοινότητα είναι αναστατωμένη. Με τα τωρινά συμπτώματα δεν έχουμε πρόβλημα. Είναι μια κοινή γρίπη, μια κοινή ίωση. Οι εκδηλώσεις μέχρι τώρα δεν είναι τα συμπτώματα δεν είναι ανησυχητικά και η θνητότητα δεν είναι μεγάλη. Ό,τι θνητότητα υπάρχει αναπεριοχές του κόσμου από τον ιό της κοινής γρίπης υπάρχει και από αυτόν. Όμως είναι ένα κομμάτι του πληθυσμού που είναι ευαίσθητο και ευάλωτο, κυρίως ανοσοκατασταλμένα άτομα, που εκεί δεν ξέρεις πώς θα δράσει. Και μάλιστα στο δεύτερη φάση, δηλαδή μετά τα Χριστούγεννα που θα είναι και άλλοι, ενδεχομένως να έχουμε μεγαλύτερες επιπλοκές. Αυτό που λένε ότι δεν θα έχει τεσταριστεί το εμβόλιο, το καινούριο που θα έρθει τότε θα είναι τεσταρισμένο. Γιατί ήδη στην Αυστραλία γίνονται κλινικές δοκιμές, προσφέρεται μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού. Η Ελληνική Παιδιατρική Εταιρεία έχει βάλει ένα όριο γύρω στα 25.000 άτομα. Αν εμβολιαστούν διεθνώς, θα πάρει έγκριση και για τα ελληνικά δεδομένα. Άλλοι μιλάνε για 100.000 άτομα, αλλά αν εμβολιαστεί μεγάλος πληθυσμός στην Αυστραλία θα πάρει έγκριση. Θα γίνει το εμβόλιο της κοινής γρίπης το Σεπτέμβριο όταν κυκλοφορήσει. Από 6 έως 5 χρόνων, από 6 μηνών έως 5 χρόνων θα γίνει το συνιστούμε. Σε ένα μεγάλο χώρο όπως είναι ο παιδικός σταθμός ο δικός μας, τι προληπτικά τι πρέπει να κάνουμε? Τους κανόνες υγιεινής, να ερίζονται δηλαδή οι χώροι, τα παιδιά, όποιο είναι κρυμμένο παιδάκι να μην έρχεται, να μάθουν να πλένε καλά τα χέρια τους, να υπάρχουν αντισηπτικά εύκολα προσβάσιμα, να μην βάζουν τα χέρια στο στόμα και να μην φυλάει όσο δυνατόν το ένα παιδάκι το άλλο, νομίζω ότι περιορίζει κατά πολύ. Αυτό που έχουμε ακούσει ότι να καθαρίζονται με κάποιο ειδικό αντισηπτικό υγρό, οι επιφάνειες πιο συχνά. Αυτές οι επιφάνειες οι οποίες αλλάζουν τα παιδιά ή τα τραπεζάκια τους να τις καθαρίσουν λίγο πιο συχνά. Υπάρχουν μεγαλύτερες πιθανότητες να κολλήσουν ένα παιδάκι σε ένα σχολείο? Το ίδιο πράγμα. Δηλαδή αυτό που λένε ορισμένοι μήπως δεν ανοίξουν, νομίζω ότι δεν στέκει. Και μάλιστα στις χώρες που έγινε, που κλείσανε τα σχολεία σταθμοί για 1-2 εβδομάδες, δεν απέδωσε το μέτρο. Περισσότερο είναι για εντυπωσιασμό. Για τα παιδιά που θα έρθουν στο σχολείο Σεπτέμβρη, προτείνεται να κάνουν το εμβόλιο του πνευμονιώκου? Θα το επιστατήσετε κι εσείς. Του πνευμονιώκου που είναι εμβολιασμένα τα παιδιά. Ο πνευμονιώκος είναι από 2 μηνών. Οπότε το κάνουν τα περισσότερα παιδιά, το έχουν κάνει. Και μάλιστα τα παιδιά που πάνε σε παιδικούς σταθμούς ποιοτικούς αντιδικούς σίγουρα το έχουν κάνει. Απλώς εκείνο που θα τονίσει τις μαμάδες να κάνουν και το κλασικό εμβόλιο της γρίπης. Όταν έρθουν να τα γράψουν, όταν κυκλοφορήσει, μέσα σε ελεύθερη κυκλοφορία να το προσέξουν να το κάνουν. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.